Χρόνια πολλά, Σουλτάνα μου, ελευθερία μου, Τάνια μου, σ' αγαπώ πολύ και σε ευχαριστώ για το πολύτιμο δώρο το οποίο μου έκανες. Παπαδημήτρη μου, φέρε μου το από το ιερό μέσα. Ένας άνθρωπος απλός, μια όμορφη δασκάλα, καθηγήτρια, ένας μορφωμένος άνθρωπος, υπηρετεί και διακονεί τον ιερόν αυτό ναό και για τη γιορτή της μου έδειξε την αγάπη της και μου έκανε αυτό το ωραίο δώρο. Πόσο μπορώ, Παπαδημήτρη μου, να δακρύσω. Και το χαρτάκι που μου έγραψε ήταν «Σε αγαπώ πολύ, Πάτερ μου». Από κάτω Τάνια. Και συμπληρώνω με τα δύο της ονόματα. Σουλτάνα Ελευθερία. Είμαι σίγουρος ότι παρακολουθεί αυτή την ώρα. Είναι ο Σταυρός. Ακόμα και τα καρφιά είναι απ' έξω. Και από πίσω έχει γράψει «Ο σκαλός ποιμήν». Και μου λέει «Πάτερ μου, είναι Πάτερ μου είναι για να βάζεις μέσα και να χρησιμοποιείς το σταυρό». Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.